Έτοιμη για την άμεση εφαρμογή των μέτρων αντιμετώπισης του προβλήματος με τα αδέσποτα, εμφανίζεται η Δημοτική Αρχή Βόλου. Συγκεκριμένα θα εφαρμοστούν στην πράξη αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, με τις οποίες προβλέπεται ο έλεγχος της ιδιοκτησίας ζώων με ηλεκτρονικά μικροτσιπ, κάτι ανάλογο δηλαδή με αυτό που συμβαίνει στις πόλεις του εξωτερικού. Πρέπει εφαρμόζουμε αυτά που λέει ο νόμος ο 1197 του 81, δηλαδή απαγορεύεται να καταλείπει οποιοδήποτε αδέσποτο ζώο στο πάρκο ή στις κοινόχρηστους χώρους, γιατί έχουμε τα γνωστά αποτελέσματα της επιθετικότητας αλλά και του προπλασιασμού αυτών. Και παράλληλα προχωράμε στην λήψη μικροτσίπ, στην ταυτοποίηση θα έλεγα των ζώων με τους ιδιοκτήτες, και έτσι πετυχαίνουμε δύο πράγματα. Το πρώτο και βασικό είναι ότι βοηθάμε και τους ιδιοκτήτες σε περίπτωση που χάσουν το ζώο τους να το βρουν αμέσως, και το δεύτερο βασικό είναι ότι αν το εγκαταλείψουν, εδώ έρχεται η εφαρμογή του νόμου, αν το εγκαταλείψουν στο πάρκο θα μπορούμε ανά πάσα στιγμή να δούμε ποιος είναι ο ιδιοκτήτης και να επιβληθούν οι ανάλογες κυρώσεις. Και τα αδέσποτα αλλά και τα αδεσποζόμενα ζώα, ιδιαίτερα τα ιδιωτικά ζώα, θα μπορούν οι ιδιοκτήτες τους να τα σημάνουν με το μικροτσιπ για να αποφύγουμε, γιατί κακά τα ψέματα με τη στήρωση και με άλλες μεθόδους δεν λύνεται μόνο το πρόβλημα. Πρέπει να υπάρχουν συνολικά μέτρα για να μπορέσει να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα. Ακόμη προβλέπεται η εφαρμογή και άλλων μέτρων, όπως οι στηρώσεις και η περισυλλογή τους από ειδικά συνεργεία. Υπάρχει, όντως είναι ένα πρόβλημα αυτό, αλλά όπως είπα και προηγούμενα, παράλληλα με τα άλλα μέτρα, τις στηρώσεις αλλά και την αστυνόμευση, θα μπορέσουμε, αν όχι να λύσουμε, να περιορίσουμε το πρόβλημα.